προέκυψε σήμερα στον περίλαμπρο αυτό ναό, τον οποίον η φροντίδα πολλόπατέρων εσχάτους δε του πατρός Νικηφόρου, αλλά και η δική σας αγάπη έχει αναγείρει, έχει κατακοσμήσει και διατηρεί, για να διακοσμεί και αυτήν τη γωνιά της πόλης μας, μιας που οι ναοί, πέραν όλων των άλλων, είναι και στοιχεία κόσμου, δηλαδή στολισμού μιας πόλης. Και μας μαζεύει στη σύναξή του αυτή ο Άγιος την ημέρα του μαρτυρίου του. Δεν γιορτάζει μόνο την ημέρα του μαρτυρίου του, γιορτάζει και 3 Νοεμβρίου, το ξέρετε, το δεύτερο το μικρό πανηγύρι σας. Είναι η ανακομιδή των λειψάνων του. Και σήμερα, μάλλον όχι ακόμα σήμερα, γιατί το Πατριαρχείο Ιεροσολύμων ακολουθεί το παλαιό ημερολόγιο, την ημέρα της εορτής του Αγίου Γεωργίου στον τάφο του στη Λίδα, όπου πολλοί πιστεύω ως προσκυνητές έχετε πάει και έχετε μεταβεί, και μακάρι να ειρηνεύσουν τα πράγματα, ώστε να μπορέσουμε πάλι με άνεση και ασφάλεια να ξαναπάμε να προσκυνήσουμε τον τόπο όπου ετάφει ο Μέγας μας Άγιος. Στη Λίδα λοιπόν στον τάφο του γίνεται μεγάλο πανηγύρι, συγκεντρώνονται Ορθόδοξοι και όχι μόνο. Και σήμερα, σε έναν άλλον εμβληματικό ναό του γένους μας, στον Άγιο Γεώργιο τον Κουδουνά, στα Περγκυπώνησα, πάνω από 250.000 άνθρωποι κάθε φορά πηγαίνουνε. Δεν είναι Ορθόδοξοι, είναι Τούρκοι, μουσουλμάνοι, σεβόμενοι τον Άγιο και πηγαίνοντάς του μαντήλια στα οποία έχουν κρεμάσει κουδούνια, ως απόδειξη του ότι τους έκανε θαύμα. Γι' αυτό και λέγεται Κουδουνάς, από τα πολλά κουδούνια που μαζεύονται στη γιορτή του. Αλλά και σήμερα πάλι εορτάζει ο πάνσεπτος Πατριαρχικός Ναός του Αγίου Γεωργίου στο Φανάρι, όπου και λείψανα του Αγίου Γεωργίου έχουν κατατεθεί κατά τη διαδικασία των εγγενείων στο φυτό της Αγίας Τραπέζης και πάνω στα λείψανα του οποίου γίνονται πάντοτε οι θείες λειτουργίες του Πατριαρχικού Ναού. Και εδώ όμως έχετε λείψανο του Αγίου και το προσκυνάτε και έχουμε την τιμή αυτή να θεωρούμε τον Άγιο σωματικώς παρόντα μαζί μας και να τον τιμάμε με τέτοιο τρόπο ώστε πραγματικά ο Άγιος να μην αισθανόμαστε ότι μας λείπει, αλλά να αισθανόμαστε ότι μας συντροφεύει. Στο κάτω-κάτω, ουκ έστιν ο Θεός ημών Θεός νεκρών, αλλά Θεός ζώντων. Δεν είναι ο Θεός μας Θεός πεθαμένων, αλλά Θεός ζώντων, ζουν. Δίκαιοι εις τον αιώνα ζώσει. Αυτή λοιπόν την πεποίθηση της Εκκλησίας μας ότι ο θάνατος δεν είναι το τέλος του θανάτου, αλλά είναι μια διαδικασία της ζωής, η κορυφαία στιγμή όμως της ζωής. Αυτή λοιπόν η αντίληψη που έχουμε για τον θάνατο, αυτή η πίστη, αυτή η βεβαιότητα της Αναστάσεως του Κυρίου ως προημίου και της δικής μας Αναστάσεως είναι που κάνει την Εκκλησία να σέβεται τον άνθρωπο όχι μόνο όταν είναι ενεργός και εν ζωή, όχι μόνο όταν μπορεί και κινείται και μιλά και αναπτύσσει άποψη, αλλά και μετά θάνατον. Για μας τα σώματα των κεκοιμημένων είναι κάτι το ιερό, ασχέτως του τρόπου της ζωής που έχουν διάγει. Είναι δικαίωμά τους, είναι δικό τους ελεύθερο δικαίωμα, είναι δικό μας ελεύθερο δικαίωμα ο καθένας να επιλέξει τον τρόπο της ζωής του. Βεβαίως, ενδεχομένως, κατά κάποιες θεωρίες και να επιλέξει και τον τρόπο του θανάτου του. Εμείς όμως, επειδή πιστεύουμε ότι ο Κύριος είναι Κύριος της ζωής και του θανάτου, παραδίδουμε τον εαυτό μας με απόλυτη εμπιστοσύνη στα χέρια του και γνωρίζουμε ότι αυτός κυβερνάται τη ζωή μας και σε αυτό όχι υποτασσόμαστε, με αυτό ειρηνεύουμε. Έχει λοιπόν η Εκκλησία τη δική της φιλοσοφία, τη δική της πίστη, τη δική της αντίληψη περί της διαθέσεως των κεκοιμημένων. Δεν λέει νεκρών. Δεν έχουμε νεκροταφεία, έχουμε κημητήρια. Έχουμε τόπους όπου οι άνθρωποι μας αναπαύονται ειρηνικά και τόπους όπου πραγματικά, ακριβώς επειδή υπάρχει το μνημείο του δικού μας ανθρώπου, μπορούμε να πάμε, να κλάψουμε, να ανάψουμε το κερί μας, να παρηγορηθούμε, να τον αισθανθούμε πιο κοντά. Πολλά μπορούμε να κάνουμε. Και η τιμή προς τους κεκοιμημένους είναι δεδομένη για την Εκκλησία, μιας που θεωρεί πως υπάρχει η επιγής στρατευωμένη και η ενουρανής τριαμβεύουσα Εκκλησία. Ο κόσμος των ζώντων και των κεκοιμημένων δεν είναι τόσο απόμακρος όσο φανταζόμαστε. Στο Δισκάριο, εκεί που τελούμε τη Θεία Λειτουργία, την προσκομιδή για να τελεστεί η Θεία Λειτουργία, οι μερίδες των ζώντων και των κεκοιμημένων πολλές φορές ανακατεύονται, συμπίπτουν και δεν γνωρίζουμε ποιο είναι το μεθόριο μεταξύ ζωής και θανάτου. Πάντως γεγονός είναι ότι αυτοί οι οποίοι έζησαν με ευσέβεια στα χέρια του Θεού παραδομένοι, τελικά έχουν το δικαίωμα στην αγιότητα και γι' αυτό ο Θεός φροντίζει ειδικά. Και επειδή το δικαίωμα στην αγιότητα δεν αφορά μόνο την ψυχή, αφορά και το σώμα, γι' αυτό και εμείς θεωρούμε τα σώματα των κεκοιμημένων ανθρώπων της πίστεως, τους οποίους ονομάζουμε Αγίους, ιερά. Θα μου πείτε, δεν είμαστε όλοι Άγιοι. Η προσφώνηση μεταξύ μας ως Αγίων, διότι κάποια στιγμή, ιδίως στα πρώτα χριστιανικά χρόνια, δεν υπήρχε η λέξη η πιστή ή η ευσεβής ή η χριστιανή
υπήρχε η λέξη «οι Άγιοι» για να προσδιοριστούν όσοι ήταν χριστιανοί. Και αυτή η λέξη «οι Άγιοι» προσδιορίζει όσους έχουν βαπτιστεί, όσους έχουν κοινωνήσει, όσους έχουν εξομολογηθεί, όσους έχουν μετάσχει των αχράντων μυστηρίων γενικότερα. Ακριβώς επειδή το μυστήριο είναι κάτι το Άγιο και μπορεί μεν ο άνθρωπος να είναι ανάξιος να το λάβει. Η αναξιότητα του ανθρώπου όμως δεν υποσκελίζει την αγιότητα του μυστηρίου. Το μυστήριο είναι σε κάθε περίπτωση Άγιο και απλά η προσευχή μας είναι να μεταλαμβάνουμε εις άφεσιν αμαρτιών και η ζωή αιώνιων και όχι εις κρίμα ή κατάκριμα. Έχουμε λοιπόν έναν ιδιαίτερο σεβασμό, μια ιδιαίτερη αντίληψη για τα λείψανα των κεκοιμημένων μας, ιδίως τα λείψανα των Αγίων, τα οποία επίσης τα βάζουμε προς προσκύνηση. Γιατί? Θα πω κάτι απλό για να μην κουράζομαι πολλές θεολογίες. Θα το καταλάβετε καλύτερα εσείς οι γυναίκες. Όταν έχετε ένα μπουκαλάκι με άρωμα, έτσι, και αδειάσει το άρωμα, το μπουκαλάκι πάβει να μυρίζει? Όχι, συνεχίζει να μυρίζει, έτσι, για καιρό μετά. Επειδή λοιπόν αποχωρίστηκε η ψυχή από το σώμα έπαψε να είναι Άγιο? Όχι. Η χάρις του Παναγίου Πνεύματος αφήνει το αποτύπωμα ιδίως στα υλικά. Στο κάτω-κάτω στην εκκλησία μας αγιάζουμε την ύλη. Το σώμα βαπτίζουμε στην κολυμβήθρα. Ανοίγουμε το στόμα και κοινωνάμε σώμα και αίμα Χριστού. Γονατίζουμε κάτω από το πετραχύλι του πνευματικού για να μας διαβάσει στο κεφάλι τη συγχωρητική ευχή. Δηλαδή δαχτυλί διαβάζουμε στα δάχτυλα των αραβωνιασμένων και στεφάνους στα κεφάλια όσων στεφανώνονται, όσων παντρεύονται. Με το Άγιο Έλεο, καταρχήν το χρήσμα, χρήουμε τον κάθε βαπτισμένο. Επίσης με το Άγιο Ευχέλαιο, εισίαση ψυχής και σώματος, χρήουμε τον καθέναν ο οποίος επιθυμεί. Όλα τα μυστήρια της Εκκλησίας μας έχουν εφαρμογή στο σώμα. Την ψυχή δεν τη βλέπουμε, είναι αόρατη. Όλα τα μυστήρια όμως έχουν εφαρμογή στο σώμα, γι' αυτό και το σώμα θεωρείται ως κάτι το Άγιο και σεβαστό από την Εκκλησία. Κάτι το οποίο πρέπει να χρησιμοποιηθεί με υπεροχική συμπεριφορά σεβασμού, ως κάτι το μοναδικό, γιατί ο κάθε άνθρωπος είναι μια μοναδική και ανεπανάληπτη προσωπικότητα. Μπορεί να μην υπάρχουν ακριβείς ιεροί κανόνες για το τι γίνεται με την απόθεση των κεκοιμημένων, των νεκρών σωμάτων, όμως σε κάθε περίπτωση υπάρχει μια ισχυρή παράδοση στην Εκκλησία που εις απομίμηση της ταφής του Κυρίου, της Θεοσόμου ταφής όπως λέμε, έτσι, επιβάλλει την ταφή ως παραδοσιακό τρόπο απόθεσης των νεκρών λειψάνων. Το λέω αυτό διότι τα τελευταία χρόνια υπάρχει μία φιλολογία, παραφιλολογία θα την έλεγα εγώ, για τον τρόπο που θα πρέπει να διαχειριστούμε τα νεκρά σώματα, ιδίως εν ώψη του υπερπληθυσμού της γης. Είναι μία φιλοσοφία που μπορεί να έχει ενδεχομένως πρακτικά επιχειρήματα λόγω του υπερπληθυσμού, όμως οριακά αντιμετωπίζει τον άνθρωπο ως απόβλητο. Πώς διαχειριζόμαστε τα σκουπίδια, έτσι θα διαχειριζόμαστε και τους νεκρούς. Είναι μία υποτιμητική αντίληψη για τον άνθρωπο. Το λέω αυτό διότι τελευταία και στην πόλη μας, στα πλαίσια μιας ανακοίνωσης συγκεκριμένης παρατάξεως στο Περιφερειακό Συμβούλιο, ετέθηκε το θέμα κατασκευής αποτεφρωτηρίου και στην περιοχή της Θεσσαλίας σε συνεργασία με όποιον Δήμο θέλει. Δεν με πειράζει το ότι κάποιος διεκδικεί να γίνει αποτεφρωτήριο στη Θεσσαλία, όσο και αν διαφωνώ. Εκείνο που με ενοχλεί είναι η επίκληση θρησκευτικών λόγων για να γίνει κάποιο αποτεφρωτήριο εδώ στη Θεσσαλία, προφανώς από εσφαλμένη πληροφόρηση. Σε ανακοίνωση συγκεκριμένης πολιτικής παρατάξεως αναγράφεται ότι την μέθοδο που έχει νομιμοποιήσει από το 2006 η ελληνική πολιτεία την αποδέχονται και τα θρησκεύματα. Θα αρκούσε να πει ότι είναι νόμιμη η μέθοδος γιατί υπάρχει σχετικός νόμος από το 2006. Δεν χρειαζόταν να μας κάνει θρησκειολογία και θεολογία για να μας πει ότι ο Βουδισμός, ο Ταοισμός, ο Ινδουισμός, οι ανατολικές θρησκείες ή καλύτερα τα θρησκευτικά φιλοσοφικά συστήματα, γιατί αυτά δεν είναι ακριβώς θρησκείες, είναι θρησκευτικά φιλοσοφικά συστήματα, αποδέχονται την καύση. Ναι, αποδέχονται την καύση των νεκρών, όχι όμως τη συγκεκριμένη διαδικασία αποτέφρωσης. Γιατί η συγκεκριμένη διαδικασία αποτέφρωσης δεν έχει το στοιχείο της φωτιάς. Δεν καίγονται τα σώματα. Μπορεί να βλέπετε διακοσμητική φωτιά όταν μπαίνει το φέρετρο στον κλίβανο για να γίνουν όσα είναι να γίνουν, όμως φωτιά δεν υπάρχει. Δεν μπαίνει φωτιά. Γι' αυτό και βουδιστές, βραχμάνοι, Ινδουιστές, Ταοιστές είναι πολύ επιφυλακτικοί με αυτήν την μέθοδο που ονομάζεται αποτέφρωση και που έχει επιτραπεί στη χώρα μας με συγκεκριμένη υπουργική απόφαση, συγκεκριμένες προδιαγραφές και παραμέτρους.
Αφού λοιπόν τα κυρίαρχα θρησκεύματα που είναι θειασότες της αντίληψης περί της καύσης δεν δέχονται το γεγονός αυτής της διαδικασίας ως καύση, παρά το γεγονός ότι λέγεται αποτέφρωση, δεν νομίζω ότι μπορούμε να επικαλούμαστε θρησκευτικούς λόγους για να υποστηρίξουμε τη δημιουργία οποιοδήποτε αποτεφρωτηρίου. Δεν χρειάζεται να πούμε ότι το Ισλάμ, η εβραϊκή θρησκεία έχουν αυστηρούς όρους ταφής νεκρών. Στη χώρα μας γίνεται μια απαράδεκτη διάκριση σε βάρος της Ορθοδόξου Εκκλησίας, σε βάρος της κρατούσας κατά το Σύνταγμα θρησκείας. Ποια είναι αυτή η απαράδεκτη διάκριση? Το Ισλάμ και ο Εβραϊσμός έχουν δικαίωμα σε ομολογιακά κημητήρια. Υπάρχει το μουσουλμανικό κημητήριο, υπάρχει το εβραϊκό κημητήριο σε πολλές πόλεις και τα σεβόμαστε και τα χαιρόμαστε. Δεν υπάρχει όμως το ορθόδοξο κημητήριο. Υπάρχει το δημοτικό κημητήριο. Η Ορθόδοξη Εκκλησία δεν έχει το δικαίωμα να λειτουργεί ομολογιακά κημητήρια. Και αυτό είναι κάτι το οποίο της το στερεί το κράτος με επίσημη απόφαση. Ναι, έχει αναθέσει τη διαχείριση των κεκοιμημένων, των λειψάνων των πολιτών στους Δήμους. Και αυτό γίνεται με συγκεκριμένο νομοθετικό πλαίσιο που έχει αναδείξει δυστυχώς την αντίστοιχη δραστηριότητα των Δήμων σε δημοτική επιχείρηση ΑΕ. Δεν το κατηγορώ, δεν λέω κάτι το κακό, λέω ότι είναι ο νόμος. Σε κάθε περίπτωση όμως, η Ορθόδοξη Εκκλησία δεν έχει δικαίωμα να λειτουργεί ομολογιακά κημητήρια παρά μόνο στα μοναστήρια της για τις ταφές των κεκοιμημένων μοναχών. Τα ταφικά έθιμα της Ορθοδοξίας υφίστανται, γίνονται σεβαστά, λειτουργούν υπό την επίβλεψη όμως όχι της Εκκλησίας αλλά των εκασταχού Δήμων. Και πολλές φορές υπάρχουν παράπονα και οι δημοτικοί σύμβουλοι και οι δήμαρχοι γίνονται αντικείμενο και στόχος κριτικής χωρίς να φταίνε. Διότι στο κάτω-κάτω κάποια πράγματα έχουν να κάνουν με την πίστη, με το τελετουργικό συγκεκριμένης θρησκείας, με τα ήθη και τα έθιμα του λαού μας, τα οποία πολλές φορές δεν είναι υποχρεωτικό να τα γνωρίζουν εξαντλητικά. Γι' αυτό και εγώ στενοχωρούμαι όταν ακούω κάποιους να διαμαρτύρονται για τα κημητήρια, όχι μόνο για τη Λάρισα και για τον Τύρναβο και για τα Τέμπη και για το Κιλελέ, διότι είναι πολύ απλό. Ίσως και να μην είναι τελικά δουλειά των Δήμων και των Δημάρχων και των Δημοτικών Συμβούλων να κάθονται να μελετούν λαογραφία, παράδοση, τυπικό Ορθόδοξης Εκκλησίας για να μάθουν πώς γίνονται οι ταφές και τι πρέπει να ισχύει. Και πολλές φορές, επειδή δεν υπάρχουν και χώροι και επειδή βγαίνουν άνθρωποι για να μπουν άλλοι, με βάση αυτό το βιαστικό, πολλές φορές κάποιοι δήμοι δεν ελέγχουν αν αυτός ο οποίος πρόκειται να ταφεί είναι Ορθόδοξος Χριστιανός, γιατί κατά το τυπικό της Εκκλησίας μας σε Ορθόδοξο τάφο δεν μπορεί να ταφεί άλλος, παρά μόνον Ορθόδοξοι. Και επίσης κατά το τυπικό της Εκκλησίας μας συγκεκριμένες κατηγορίες ανθρώπων όπως όσοι αυτοκτόνησαν κτλ. Δεν μπορούν να ταφούν μέσα στο Ορθόδοξο κημητήριο. Γι' αυτό και στα κημητήρια πάντα εμείς είχαμε ένα, όπως λέγαμε, μη καθαγιασμένο κομμάτι για να ταφούν όλοι οι υπόλοιποι με σεβασμό. Η Εκκλησία μας, να ξέρετε, προβλέπει νεκρόσιμη ακολουθία ακόμα και για ετεροδόξους, ώστε ο Ορθόδοξος παπάς στο θάνατο του άλλου να πάει να τον σεβαστεί και να τον κυδέψει αξιοπρεπώς. Δεν κάνει την εξώδιο ακολουθία που διαβάζουμε στους χριστιανούς, όμως κάνει εξώδιο ακολουθία, σεβόμενη το γεγονός του θανάτου και παραδίδοντας τον όποιον άνθρωπο στο έλεος του Θεού. Παρά τα αυτά υπάρχει αυτή η διεκδίκηση περί δημιουργίας αποτεφρωτηρίων, μιας διαδικασίας η οποία κατά την αντίληψη της Ορθοδόξου Εκκλησίας μπορεί να χαρακτηριστεί και βάρβαρη. Δεν θα βγω στους περιβαλλοντικούς παράγοντες ότι χρειάζονται μεγάλα ποσά ενέργειας για να λειτουργήσει ο αποτεφρωτήρας ή το περιβαλλοντικό αποτύπωμα από την έκκληση αερίων στο περιβάλλον. Αυτά ας τα βρουν και τα πούνε οι αρμόδιοι. Εμένα εκείνο που με νοιάζει είναι ότι μπαίνει το σώμα του κεκοιμημένου και πολλές φορές βλέπετε στην εκκλησία μας στις κηδείες κάτι όμορφα λείψανα, κάτι ήρεμα πρόσωπα, κάτι μεγάλους ιδίως ηλικίας ανθρώπους που έχουν την αίσθηση ότι ολοκλήρωσαν τον κύκλο τους και φεύγουν ικανοποιημένοι. Βλέπετε κάτι γλυκύτατες μορφές και πάμε και τους αποθέτουμε ειρηνικά στη γη. Άντε αυτές τις γλυκύτατες μορφές να πας να τις πετάξεις στο φούρνο και να τις κάψεις. Δεν στέκει. Τέλος πάντων, αφήστε το αυτό. Όταν μπει λοιπόν το σώμα μέσα στον αποτεφρωτήρα, δεν υπάρχει, είπαμε, φωτιά. Αναπτύσσονται θερμοκρασίες εκατοντάδων βαθμών Κελσίου, ώστε το σώμα να στεγνώσει, να φύγει κάτω και να μείνει μόνο η σκόνη.
μένουν τα κόκαλα, τα οποία δεν αποτεφρώνονται με αυτόν τον τρόπο. Τα κόκαλα μαζεύονται και μπαίνουν μέσα σε έναν σπαστήρα, συντρίβει τα οστά, τα λιώνει, τα σπάει. Θυμάστε τι λέμε στην προφητεία της Μεγάλης Παρασκευής. «Ως τούνου συντριβήσετε». Δεν θα του σπάσουν τα κόκαλα του προαιωνίου αναστημένου του Χριστού μας, έτσι. Εδώ λοιπόν όχι σπάνε, καταθρηματίζουν τα κόκαλα και τα κάνουν σκόνη για να τα συνενώσουν με τη σκόνη από την μουμιοποίηση, να το πω, από την αφήγρανση του σώματος και να τα δώσουν μετά μέσα σε ένα βάζο που λέγεται τεφροδόχος. Υπάρχει δυνατότητα ταφής της τέφρας. Και εκεί έρχεται λίγο το ερώτημα, αντιδρούν κάποιοι γιατί στα κημητήρια κάνουμε οστεοφυλάκια, δεν αντιδρούν όταν κάνουμε τεφροφυλάκια. Και στα δύο ιδιωτικά κημητήρια που λειτουργούν στη Ριτσόνα και στην Αλεξάνδρεια της Συμμαθίας υπάρχουν τεφροφυλάκια, για τα οποία βέβαια πληρώνεις. Είναι ψέμα ότι η κηδεία στην εκκλησία και μετά η ταφή κοστίζει περισσότερο από ότι η αποτέφρωση. Η αποτέφρωση είναι πανάκριβη διαδικασία, γιατί χρειάζεται μεγάλα ποσά ενέργειας. Και μετά, αν επιλέξεις να φυλαχθεί η τέφρα, η τεφροδόχος, πρέπει να πληρώσεις πάλι. Έχουμε ανάλογα ποσά, παραπάνω βέβαια, από ότι όσα πληρώνουν οι πολίτες στα δημοτικά κημητήρια για τους κεκοιμημένους τους. Το πρόβλημα όμως είναι ότι αυτή η διαδικασία απορρίπτεται από όλες τις θρησκείες ως μη ειρηνική. Και είναι τελείως λάθος να επικαλείται μια πολιτική παράταξη, η οποία, από όσο ξέρω, δεν τα πάει και τόσο καλά με τα θρησκεύματα και στην ιστορία της έχει περιόδους που έχει προβληματίσει τα θρησκεύματα, γιατί τα έχει καταστήσει στόχο διωγμού. Δεν μπορεί να έρχεται και να μας λέει ότι τα θρησκεύματα αποδέχονται τη διαδικασία της αποτέφρωσης. Είναι τελείως ψέμα. Βέβαια, είναι αλήθεια ότι οι σλαβικές εκκλησίες, η εκκλησία της Ρωσίας, της Βουλγαρίας, της Σερβίας, της Τσεχίας και Σλοβακίας, της Ρουμανίας και της Πολωνίας, δηλαδή οι εκκλησίες του πρώην Ανατολικού Μπλοκ, οι μεγάλοι καταλαβαίνετε τι εννοώ, δεν έχουν εκφράσει αντίδραση για την αποτέφρωση. Ναι, διότι η αποτέφρωση σε αυτές τις εκκλησίες καθιερώθηκε όταν δεν μπορούσαν να αντιδράσουν. Στην εποχή του Στάλιν. Στην εποχή του Στάλιν συνέβη το εξής φοβερό. Ο ηγέτης, ο Λένιν, ουσιαστικά μουμιοποιήθηκε, μπήκε σε μαυσολείο, διατηρήθηκε ώστε το σώμα του να υπάρχει διαρκώς και να πηγαίνουν στην Κόκκινη Πλατεία, να παρελάβουν καθημερινά μπροστά του πολλοί και να θαυμάζουν τον ηγέτη, έτσι. Την ίδια στιγμή που πολλοί αντιφρονούντες καίγονταν σοριδών. Παράδειγμα, τα 5,5 εκατομμύρια των Ουκρανών του Μεγάλου Λοιμού του 1935-36, όταν ο Στάλιν ουσιαστικά καταδίκασε όλη την Ουκρανία σε πείνα. Και τότε, επειδή πέθαιναν πολλοί, είπαμε 5,5 εκατομμύρια, αυτούς τους έκαιγε και συνέχεια σκόρπιζε τη στάχτη στα χωράφια. Ως λείπασμα. Έτσι. Ο ηγέτης στο μαυσολείο, άφθαρτος, συντηρούμενος, η πλέμπα στην πυρά. Αυτή είναι η διάκριση. Και αυτό είναι, αν θέλετε, το ιστορικό αποτύπωμα. Το ίδιο επίσης συνέβη και με το καθεστώς το ναζιστικό, που είναι γνωστό ότι ουσιαστικά όσους εδίωκε και έκαιγε, γιατί ήθελε να τους ξεφορτωθεί χωρίς να αφήσει ίχνη. Και σε εμάς, την Ορθόδοξη Εκκλησία, παρατηρήθηκε το εξής στην εποχή της τουρκοκρατίας, όταν υπήρχε φανατικό Ισλάμ και κυριαρχούσε, όχι ήπιο, τους νεομάρτυρές μας δεν μας τους έδιναν, τους έκαιγαν εντελώς για να μην βρούμε ούτε κοκαλάκι. Ας πούμε ο Άγιος Δαμιανός, ο οποίος μαρτύρησε εκεί περίπου που είναι το άλογο, στον Άγιο Αχίλιο από κάτω. Όχι μόνο τον κόψανε κομματάκια, τον κάψανε κιόλας, τελείως, και πετάξανε τη στάχτη στον ποινιό για να μην βρουν τίποτα οι χριστιανοί και έχουν ως τιμή στον Άγιο. Το ίδιο συνέβη και με τον Άγιο Γεώργιο τον Νεομάρτυρα, το 13χρονο παιδί που μαρτύρησε στον Τύρναβο. Τον κάψανε μέσα στον Τιταρίσιο και μετά σκορπίσανε τις τάχτες του, ώστε να μην βρεθεί τίποτα, να μην μπορούν οι χριστιανοί να πάρουν λείψανο. Γι' αυτό στο βίο του Αγίου Γεωργίου που γιορτάζουμε σήμερα και σε πολλούς βίους Αγίων διαχρονικά αναφέρεται ότι οι χριστιανοί πήγαν και αγόρασαν το λείψανο. Να μην πεταχτεί, να μην καταστραφεί, να μην παραδοθεί σε συνθήκες απαράδεκτες, αλλά να το έχει η Εκκλησία, να το θάψει εντύμως και να το τιμά και να παρακαλάει για τις πρεσβείες του κεκοιμημένου Αγίου. Η τάση η δική μας, η τακτική η δική μας είναι να σεβόμαστε τον όποιον άνθρωπο. Και βλέπετε, η Εκκλησία
δεν έχει τρόπους που έχει το κράτος για να απαγορεύσει ή να επιβάλλει. Εμείς έχουμε μόνο την πειθό του κηρύγματος, την παράδοση των πατέρων μας και γι' αυτό αποφασίζει και η Σύνοδος. Η Εκκλησία της Ελλάδος έχει πει ότι εφόσον είναι νόμιμο δικαίωμα, μπορεί οποιοσδήποτε να προτιμήσει την καύση αντί της ταφής, την αποτέφρωση, συγγνώμη. Όμως σε αυτή την περίπτωση η Εκκλησία δεν τελεί εξώδιο ακολουθία, δεν διαβάζει κηδεία, δείχνοντας τη διαφωνία της, διότι στο κάτω-κάτω η εξώδιος ακολουθία έχει ως προσανατολισμό την ταφή, την απόθεση του σώματος στην ειρηνική, σε μια διαδικασία που από αιώνες οι πατέρες μας διεκδικούσαν και τηρούσαν, ασχέτως προβλημάτων. Είδατε ότι όταν έγινε η Μικρασιατική καταστροφή, φέρανε εδώ τις εικόνες και τα κόκαλα των πατέρων τους. Ξεθάψανε τους προπάτορές τους και τους φέρανε. Δεν φέρανε στάχτες. Οι στάχτες είναι σύμβολο καταστροφής. Στον ελληνισμό η στάχτη ήταν πάντα σύμβολο πόνου και δυστυχίας. Οι προπάτορές μας φέραν τα λείψανά τους, τα λείψανα των πατέρων τους, από όπου έπρεπε να φύγουν. Και εμείς στην Εκκλησία τα λείψανα των Αγίων τα τιμάμε ως αποτύπωμα του Αγίου Πνεύματος, ως κάτι το σημαντικό. Ό,τι λοιπόν μας εμποδίζει να έχουμε λείψανα, δεν μπορούμε παρά να το θεωρήσουμε εχθρικό. Ό,τι μας εμποδίζει από το να σεβαστούμε τους κεκοιμημένους μας με τον ειρηνικό τρόπο, δεν μπορούμε παρά να μας κάνει να διαφωνούμε. Επαναλαμβάνω, μπορεί να μην μπορούμε να έχουμε τα μέσα που έχει ένα κράτος στη διάθεσή του, δεν μας ενδιαφέρει, δεν είναι εκεί το θέμα. Το θέμα είναι να μπορούμε να μιλάμε ουσιαστικά με επιχειρήματα και να κατανοούμε τη διαφορά μεταξύ ταφής και αποτέφρωσης σε όρους πραγματικούς, όχι σε όρους προπαγάνδας ή σε όρους διαφημιστικών φυλαδίων των εταιριών αυτών που επιμένουν στην αποτέφρωση. Στο κάτω-κάτω, εάν στη Θεσσαλία υπήρχε ανάγκη τόσο μεγάλη αποτεφρώσεων, ήδη κάποιος ιδιώτης θα είχε ξεκινήσει ιδιωτικό αποτεφρωτήριο. Έχουμε ένα στη Ριτσόνα που εξυπηρετεί την Αθήνα, έχουμε ένα στην Αλεξάνδρεια που εξυπηρετεί τη Θεσσαλονίκη και μάλλον δεν πάνε και τόσο καλά οι δουλειές. Γιατί ο λαός μας επιμένει στο να είναι πιστός Ορθόδοξος και να ακούει τα κελεύσματα της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Δεν ξέρω στο μέλλον τι θα γίνει. Εκείνο που ξέρω όμως είναι ότι εμείς αυτά που παραλάβαμε, αυτά και θα τηρήσουμε. Χωρίς να τα αλλάξουμε, χωρίς να τα υποσκελίσουμε, χωρίς να τα υπονομεύσουμε. Και αν για παράδειγμα οι Σλαβικές εκκλησίες ανέχθηκαν την καύση, όχι επειδή τους συζητήθηκε η γνώμη, αλλά γιατί έπρεπε να δώσουν τελευταίες ευλογίες σε θύματα εκαθαρίσεων, αυτό δεν είναι πρόκριμα ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία αποδέχεται την αποτέφρωση, την καύση. Η Ορθόδοξη Εκκλησία έχει την παράδοσή της, στην οποία παραμένει πιστή, την οποία αναδεικνύει με τις μνήμες των Αγίων και την οποία, αν θέλετε, προβάλλει ως πρότυπο, ως κάτι το ουσιαστικό, ως κάτι το ολοκληρωμένο, που μπορεί να οδηγήσει στην αγιότητα, στη ζωή της αιωνιότητος. Αμήν. Χριστός Ανέστη.